Greek CMP Slenderman και όπως βλέπετε το βίντεο είναι στα 720p και κολλάει πολύ ελάχιστα. Ναι, είναι μια δοκιμή που θέλω να κάνω. Έβαλα το Mobizin Samsung γιατί έχω φυσικά Samsung και πηγαίνει το βίντεο με 700p. Ναι, και όπως βλέπετε δεν κολλάει καθόλου πολύ, σχεδόν ελάχιστα. Και χαίρομαι πολύ γι' αυτό γιατί έχω ποιοτικά βίντεο, bitches. Εσύ με λέγεις δεν έχω καλό recorder, μάλακα. Τώρα ποιος δεν έχει καλό recorder? Εκτός δεν έχεις γάμο την πουτάνα σου καλό recorder. Μη σου πάλι ο μάλακα. Τέλος πάντων παιδιά, τώρα πάμε λίγο να παίξουμε ένα survival games. Ωραία. Μπαίνουμε. Για κάποιο λόγο είμαστε κάτω από όλο το σερβερ. Παλιοπουτάνες. Καλά κόβω εδώ το βίντεο και τα λέμε. Και επέστρεψα. Τελικά μπήκα στον Hypixel. Ναι. Και θα παίξουμε, δεν έχω ιδέα γιατί έγινε κάτι με τον σερβερ. Έχει μόνο Brawl PvP. Έτσι σωστά. Δεν πειράζει, θα παίξουμε με Brawl PvP παιδιά. Όχι. Απλά σε πηγαίνει στον σερβερ το κανονικό Brawl PvP. Οπότε θα παίξουμε survival games, δεν θέλω, Skyward θέλω. Είναι πιο γάμα. Ωραία. Bing bang πίπα. Ωραία. Ωραίος. Βρήκαμε. Ωραίος. Δώσ' μου και snowballs. Γαμός. Ρε μαλάκα. Ωραία πούστη. Ωραίος. Δεν έχω blocks. Ωραίος φίλος. Κλείνουμε αυτό εδώ να μην, γιατί φαίνεται άσχημο. Ωραία. Παίρνουμε εδώ λίγο cobblestone γρήγορα. Αγαμάει αυτό το σερβερ. Ωραία. Ο άλλος πετάει μπομ. Πέθανες. Θα σου πω κάτι. Πέθανες. Μπαστάρδε, πέθανες. Κολολάκ. Τι κάνει ρε. Τι κάνει. Μπόου έχει. Έχει και τόξα. Ένα λεπτό λίγο παιδιά. Εκεί. Έριξε βέλη ρε. Έλα εδώ. Πέσε μόνος του τι να είναι. Επειδή δεν ρισκάρω και πολύ να χάσω. Ωραία. Συγγνώμη για τις φωνές που ακούγονται. Έχουμε καλεσμένους. Αν ακούγονται δηλαδή. Ωραία. Τέλεια. Τι έχει εδώ φίλος. Τι έχει εδώ.
Α, τα έχουμε πάρει από εδώ. Ποιος μπάσταρδος. Ωραίος. Ωραία. Τίποτα. Άμα κάνει άκρη. Κολικονίδιο. Ωραία. Lag. Τους πούστης έχει μείνει, δεν τον βρίσκω κιόλας. Όποιος και να έχει μείνει έχει πάρει όλα τα καλά πράγματα, οπότε θα πεθάνουμε. Πού είναι ρε? Έλα εδώ. Τζάμπα. Έλα ρε, κάνε sprint. Ωραία. Τέλεια. Όχι, όχι. Ναι, τέλος πάντων. Αυτό ήταν το βίντεο. Βασικά ήταν λίγο δοκιμαστικό, λίγο. Για να δούμε πώς πάει αυτός ο recorder. Οπότε κάντε ένα like, αν σας άρεσε και ένα subscribe για να μου βοηθήσετε να συνεχίσω τα βίντεο. Επίσης γράψτε ένα comments, ένα yes αν είναι καλός ο recorder και αν έχει καλά FPS και δεν λαγκάρει πολύ όπως ο άλλος, και ένα no αν προτιμάτε τον άλλον. Αυτά ήταν για σήμερα, μέχρι το επόμενο βίντεο, μείνετε κουκλί. Bye bye.